and their massages while the American people were footing the bill. Στην αίθουσα του Καπιτολίου, όπου οι εκπρόσωποι της εταιρείας ήταν έτοιμοι να καταθέσουν για τα αίτια της οικονομικής κατάρρευσης του ασφαλιστικού τους ομίλου, τους περίμενε μια δυσάρεστη έκπληξη. Στις οθόνες του Κογκρέσου άρχισαν να προβάλλονται φωτογραφίες από το ξενοδοχείο Σεντ Ρέγκης και να ξεδιπλώνονται με περιγραφές το πού πήγαν τα λεφτά της πρώτης οικονομικής ένεσης που χορηγήθηκε στην εταιρεία. $23,000 at the hotel spa and another $1,400 at the salon. Και η οργή των Αμερικανών φούντωνε όταν άκουγε τις προκλητικές δικαιολογίες. The concept of bringing all the major employees together, let me just to ensure that the $85 billion could be as greatly as possible paid back. I would tend to disagree with you when it comes to pedicures, facials, manicures. The American people are paying for that. I agree. And they're very upset. And I tell you what, the Treasury should demand that money back, and those executives should be fired. Και οι αποκαλύψεις συνεχίζονται μετά την είδηση που είδε το φως της δημοσιότητας πως το στέλεχος της εταιρείας, Τζότζεφ Κασάνο, εξακολουθούσε πριν την κατάρρευση να αμείβεται με $1 εκατομμύριο το μήνα.